Στο σημερινό επεισόδιο θα πάμε σε ένα θέμα που σας είχα υποσχεθεί αρκετό καιρό πριν, αλλά λίγο κάποιες υποχρεώσεις, λίγο που τελικά η σωστή αναζήτηση του θέματος χρειαζόταν αρκετό κόπο και μελέτη και μάλιστα σε γλώσσες ο Θεός να σε φυλάει, λίγο που το θέμα αφορά το Ισραήλ και με τις πρόσφατες εξελίξεις θα ήταν υπερβολικά εντριγκαδόρικο. Τέλος πάντων αργήσαμε, αλλά τελικά έχουμε λευκό καπνό και ήρθε η ώρα να το παρουσιάσουμε αναλυτικά. Το θέμα του σημερινού βίντεο λοιπόν είναι σίγουρα ένα θέμα καθαρά ιστορικό, όμως ταυτόχρονα έχει και βαθιές θρησκευτικές ρίζες. Θα μιλήσουμε κυρίως για ένα θρησκευτικό βιβλίο του Ιουδαϊσμού, το λεγόμενο και φημισμένο Ταλμούδ, και συγκεκριμένα θα δούμε τις αναφορές που έχει για την Ελλάδα και τους Έλληνες. Προειδοποιώ ευθύς εξ αρχής, αυτές οι αναφορές δεν είναι καθόλου μα καθόλου λίγες και είναι πέρα για πέρα εντυπωσιακές και εξοργιστικές με μια πρώτη ανάγνωση. Όσοι δεν έχετε ασχοληθεί ποτέ ξανά με το θέμα, καθίστε αναπαυτικά, γιατί σίγουρα θα πάθετε την πλάκα σας κατά το κοινώς λεγόμενο, ενώ όσοι έχετε κάποια γνώση επί του θέματος, και εσείς καθίστε αναπαυτικά, γιατί σήμερα θα πάμε λιγάκι πιο βαθιά από το συνηθισμένο και από όσα έχετε διαβάσει γενικά. Για να ξεκινήσουμε, πάμε πρώτα να δούμε τι είναι το Ταλμούδ και ποια η πρακτική χρήση του στην εβραϊκή θρησκεία και στον εβραϊκό πληθυσμό, γιατί αυτό έχει τη μεγαλύτερη σημασία. Πριν δούμε τι λέει, να καταλάβουμε σε ποιον το λέει και γιατί το λέει. Το Ταλμούδ λοιπόν είναι το βασικό και κεντρικό κείμενο του ραβινικού Ιουδαϊσμού, που περιλαμβάνει το σύνολο των εβραϊκών θρησκευτικών κανόνων, του λεγόμενου προφορικού νόμου δηλαδή και της εβραϊκής θεολογίας. Και για να ξέρετε, η λέξη στα εβραϊκά σημαίνει κάτι σαν διδασκαλία ή μελέτη. Το Ταλμούδ τώρα αποτελείται από δύο μέρη. Τη Μισνά, που είναι ένα γραπτό υπόμνημα περίπου του 200 μετά Χριστόν και κωδικοποιεί τον προφορικό νόμο, του δίνει δηλαδή μια συνοπτική γραπτή μορφή. Το άλλο του κομμάτι είναι η Γκεμαρά, που είναι ερμηνευτικά σχόλια και συζητήσεις για τη Μισνά, γραμμένα περίπου το 500 μετά Χριστόν, και θα μου πείτε τώρα καλά το ιστορικό υπόβαθρο και η θρησκευτική του αξία, αλλά σήμερα πρακτικά πιστεύουν σε αυτό το βιβλίο οι Εβραίοι? Η απάντηση είναι ναι. Οι Εβραίοι πιστεύουν στο Ταλμούδ. Το Ταλμούδ είναι το κύριο ιερό κείμενο του ραβινικού Ιουδαϊσμού μετά το Μωσαϊκό νόμο, την Τορά που λένε, και είναι η βάση για τον σύγχρονο εβραϊκό θρησκευτικό νόμο που κατευθύνει τη θρησκευτική και καθημερινή ζωή των Εβραίων. Πάντα βέβαια για πίστη μιλάμε, άλλωστε το πόσο πιστεύει κάθε εβραϊκή κοινότητα και το τι σημασία δίνει σε αυτό το βιβλίο μπορεί να είναι και λιγάκι σχετικό. Σε κάθε περίπτωση όμως το Ταλμούδ θεωρείται επισήμως θεμελιώδες και αναπόσπαστο μέρος της εβραϊκής θρησκευτικής παράδοσης και πρακτικής. Και αφού τα είπαμε όλα αυτά, πάμε τώρα να μπούμε στο ζουμί. Πάμε να δούμε όλες τις ακραίες, θα έλεγε κανείς, λιανεπιικώς αναφορές. Αρχικά να πούμε ότι το Ταλμούδ χωρίζεται σε 5 διαφορετικά κεφάλαια που το καθένα καταπιάνεται με ένα συγκεκριμένο θέμα και όλα μαζί απαρτίζουν το πλήρες βιβλίο. Επομένως, σε κάθε αναφορά θα λέω το κεφάλαιο, θα λέω τη σελίδα και ένα γράμμα από δίπλα, συγκεκριμένα α ή β, που είναι η μία από τις δύο πλευρές της σελίδας. Αυτά για να είμαστε ξεκάθαροι και να μπορεί ο καθένας να ελέγξει τα όσα λέω και ίσως να με διαψεύσει αν κάπου έχω κάνει λάθος. Ξεκινάμε με το κεφάλαιο Καδισίν 66α. Εκεί αναφέρεται ότι οι Έλληνες είναι σαν ζώα, δεν έχουν πνεύμα ζωής, ενώ οι Ισραηλίτες είναι άνθρωποι με ψυχή και πνεύμα. Αυτή η διαφορά τονίζει την πνευματική υπεροχή των Ισραηλιτών σε σχέση με τους εθνικούς. Ενώ λίγο πιο κάτω στην ίδια σελίδα αναφέρεται ότι οι Έλληνες είναι σαν αγελάδες ή γάιδαροι χωρίς πνευματική ζωή, δεν έχουν πνεύμα ζωής. Κρατήστε το αυτό, γιατί όπως αναφέρεται στο κεφάλαιο Σανχεντρίν 56β, το αίμα ενός Έλληνα έχει λιγότερη αξία από το αίμα ενός Εβραίου. Και στο ίδιο κεφάλαιο, λίγο πιο κάτω, η σελίδα 90α έρχεται να το τερματίσει λέγοντας ότι όταν ένας Εβραίος σκοτώνει Έλληνα δεν θεωρείται φόνος. Κάνω μια παύση εδώ για να μπορέσουμε να το χωνέψουμε και επαναλαμβάνω, όταν ένας Εβραίος σκοτώνει Έλληνα δεν θεωρείται φόνος. Νομίζω δεν χωράει παραπάνω σχολιασμό σε αυτό το κομμάτι, οπότε προχωράμε τρέχοντας παρακάτω. Πάμε τώρα στο κεφάλαιο Χαγκίκα 27α, όπου βρίσκουμε το εξής. Οι Έλληνες είναι ειδωλολάτρες, άσχημοι και ηθικά διεφθαρμένοι με σεξουαλικές συνήθειες που αποδοκιμάζονται έντονα. Αυτό μας γράφει και προχωράμε στο κεφάλαιο Εροβίν 21β, όπου βλέπουμε ότι οι Έλληνες είναι ανθρώπινα όντα χαμηλότερης φύσης προορισμένα να υπηρετούν τους Ισραηλίτες.
Αυτά βέβαια φαίνεται ότι δεν είναι αρκετά για να καταλάβει ο Ισραηλίτης του Μεσαίωνα τι καθάρματα που ήμασταν, και έτσι στην αρχή του κεφαλαίου Σαμπάτ 22β μας λέει πως είναι καλύτερα να ζει κανείς ως σκλάβος στους Ισραηλίτες παρά ως ελεύθερος ανάμεσα στους Έλληνες. Ενώ το κεφάλαιο Χαγκίκα 15β είχε ήδη προειδοποιήσει ότι οι Έλληνες είναι κατάρα μέσα στα έθνη, καθώς απομακρύνθηκαν από το δρόμο του Θεού. Αυτές είναι μόνο λίγες από τις αναφορές στους Έλληνες, γιατί πραγματικά όρεξη να έχεις να ψάχνεις και όλο και κάτι θα βρίσκεις. Και επειδή εγώ είχα όρεξη, πάμε να σας δείξω και ένα από τα πρώτα bullying ίσως της ιστορίας, όχι βέβαια ότι όσα έδειξα δεν φτάνουν. Πάμε λοιπόν στο Γκεμαρά Μπερκάτ 50α, όπου βρίσκουμε ότι η παρέα με Έλληνες είναι επικίνδυνη για την πνευματική υγεία. Προειδοποίηση παρόμοια με αυτές που χρησιμοποιούμε σήμερα για το κάπνισμα δηλαδή, και το Σαμπάτ 116α λέει ότι μεταξύ των Ελλήνων δεν υπάρχει θέση για την αλήθεια του Θεού και η επαφή πρέπει να είναι όσο το δυνατόν περιορισμένη. Και επειδή όλα αυτά δεν αναφέρονται μόνο μία φορά, αλλά υπάρχουν διασκορπισμένα ξανά και ξανά σε διάφορα κεφάλαια, θα δώσω και λίγη δουλειά για το σπίτι για τους μερακλείδες που θέλουν να βρουν κι άλλα. Οπότε κοιτάξτε τα Νταφίνιν 45α και β, Κίντα Μαρί 10β, Σουκά 45α, Ψαχά 96β, Χουλά 89α, Σοφίμ 23α, Εροβίν 19α, και η λίστα πραγματικά δεν τελειώνει. Ελαφρύτερες αναφορές θα βρείτε μεν, αλλά αξίζει μια ματιά εάν έχετε την όρεξη. Τώρα για τη συνέχεια να ρίξουμε μια γρήγορη ματιά και σε ένα άλλο κείμενο εκτός του Ταλμούδ, το Τολεντότ Ιεσού, το οποίο είναι μια συλλογή λαϊκών εφηγήσεων του Μεσαίωνα και περιγράφει τη ζωή του Ιησού, φυσικά όχι με τα καλύτερα λόγια. Εκεί μέσα επιγραμματικά να αναφέρω βρίσκουμε ότι ο Ιησούς ήταν γιος ενός Εβραίου που είχε σχέση με Ελληνίδα γυναίκα, γεγονός που τον καθιστούσε ακατάλληλο για προφήτη. Επίσης βρίσκουμε ότι ο Ιησούς έμαθε τα ελληνικά μυστήρια και τα μάγια από ειδικούς μάγους και έτσι εξαπάτησε το λαό του. Βρίσκουμε ακόμα ότι ο Ιησούς γεννήθηκε από ανομία ανάμεσα σε έναν Εβραίο και μια Ελληνίδα, γεγονός που τον καθιστούσε βαρέλι ακαθαρσίας για την κοινότητα, και πολλά ακόμα. Δεν θα επεκταθούμε σε αυτό γιατί δεν είναι θρησκευτικό βιβλίο και δεν διδάσκεται σε θρησκευτικές σχολές κτλ. Επομένως το κρατάμε απλώς ως μια μεσαιωνική περιγραφή κάποιων ανθρώπων της εποχής. Σε αυτό το σημείο όμως πρέπει να συζητήσουμε κάτι νομίζω. Γιατί εγώ κάνω και εσείς παρακολουθείτε αυτό το βίντεο? Για να διαδώσουμε αντισημιτικά μηνύματα, για να υποτιμήσουμε αυτή τη θρησκεία έναντι της δικής μας, για να δείξουμε ότι όλοι μας μισούν και δεν ξέρω τι άλλο? Όχι, εγώ κάνω αυτό το βίντεο για να δείξω πως η ιστορία πολλών αιώνων είναι ζωντανή και φτάνει μέχρι και τις μέρες μας και μπορεί να επηρεάσει κοινωνίες ολόκληρες αν αποδεχόμαστε ή απορρίπτουμε χωρίς κρίση γραπτά και διδαχές που γράφτηκαν σε άγριες εποχές για διαφορετικές κοινωνίες και για πολύ συγκεκριμένους λόγους. Τους λόγους που τα γράφει αυτά το Ταλμούδ μπορείτε να τους φανταστείτε αρκεί να θυμηθείτε ότι οι Έλληνες εξουσίαζαν για πολλά χρόνια αυτή την περιοχή. Και όπως γίνεται συνήθως στην ιστορία, ο κατακτημένος που δεν μπορεί να επιτεθεί φυσικά, επιτίθεται πνευματικά. Το πέρασαν πολλοί λαοί αυτό και το περάσαμε και εμείς πολύ αργότερα. Υπό αυτό το πρίσμα νομίζω μπορούμε να δείξουμε μια μεγαλύτερη κατανόηση στα όσα απαράδεκτα φυσικά αναφέρονται στο Ταλμούδ. Εδώ να κάνουμε και μια σημείωση ότι θα μπορούσα να προσθέσω πολλές ακόμα αναφορές, οι οποίες όμως είναι παρόμοιες και επαναλαμβάνονται σε διάφορα σημεία διαφορετικών κεφαλαίων του Ταλμούδ. Γι' αυτό το λόγο αποφάσισα να μην το κάνω, γιατί το βίντεο θα έβγαινε πολύ μεγάλο χωρίς να προσφέρει κάτι ουσιαστικό, επαναλαμβάνοντας με διαφορετικά λόγια αναφορές που έχουν ήδη λεχθεί. Για τον λόγο αυτό αποφάσισα να παραθέσω αυτά τα αποσπάσματα μόνο, που το καθένα δίνει μια συγκεκριμένη πτυχή της σκέψης των Εβραίων της εποχής του Ταλμούδ. Κάπου εδώ και το σημερινό επεισόδιο φτάνει σιγά σιγά προς το τέλος του. Γράψτε μου στα σχόλια τη γνώμη σας, ιδέες για επόμενο βίντεο και γενικά ό,τι άλλο σας κατέβει. Αυτά για σήμερα, τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.